Το καλοκαίρι είναι αγαπημένη εποχή για όλους. Οι δραστηριότητες αυξάνονται, ο ήλιος καίει, οι κολύμβεις και τα παιχνίδια στη θάλασσα μπαίνουν στη ζωή μας. Στην περίοδο αυτή όμως εγκυμονούν πολλοί κίνδυνοι όπως ουρολοιμώξεις, μυκητιάσεις και άλλες ασθένειες. Η πρόληψη είναι προτιμότερη της θεραπείας, τονίζει ο Απόστολος Γιούρη, ουρολόγος-ανδρολόγος, σε συνέντευξη που παραχώρησε στην εκπομπή ΖΟΕΝ. Δεν κολλάνε μικρόβια ούτε από την πισίνα, ούτε από την ξαπλώστρα, ούτε από την πεζέτα που βάλαμε κάτω στην άμμο. Δεν ισχύουν. Τώρα, με την θάλασσα, η αλήθεια είναι ότι αν είναι κάποια πολύ βρώμικη θάλασσα, που δεν νομίζω ότι περισσότεροι κολυμπάνε σε τέτοιες θάλασσες, οι θάλασσες που δεν τους κολυμπάμε είναι θάλασσες που είναι ελεγμένες και μάλιστα έχουν γίνει και μικροβιολογικές αναλύσεις και έχει αποδειχθεί ότι δεν περιέχουν βακτηρίδια μέσα. Οπότε ούτε από εκεί απαραίτητα κολλάμε την ουρολίμωξη. Η ουρολίμωξη κατά διάρκεια του καλοκαιριού είναι λίγο ένα σύνθετο πρόβλημα. Έχει να κάνει κυρίως με την ταλαιπωρία του οργανισμού. Δηλαδή, αυτό που λέμε ότι πήγα στη θάλασσα και κόλλησα ή έπαθα ουρολίμωξη, ισχύει με την έννοια της ταλαιπωρίας. Όταν πηγαίνουμε διακοπές, πιστεύω ότι περισσότεροι από εμάς δυστυχώς δεν ξεκουράζονται ουσιαστικά, περισσότερο ταλαιπωρούνται. Κατά τη διάρκεια που είμαστε στην παραλία, δεν πίνουμε τα νερά που πρέπει να πίνουμε, δεν τρεφόμαστε σωστά, ξενυχτάμε οι περισσότεροι, ταλαιπωρούμε τον οργανισμό μας, υδρώνουμε, δεν πηγαίνουμε να ουρήσουμε όταν πρέπει να ουρήσουμε. Και πάρα πολύ, ένα λάθος που κάνουμε πάρα πολύ είναι ότι πηγαίνουμε και ουρούμε μέσα στη θάλασσα. Όσο πρέπει και να ακούγεται αυτό, για τις γυναίκες ίσως δεν είναι τόσο μεγάλο πρόβλημα, αλλά για τους άντρες μπορεί να αποδειχθεί σοβαρό πρόβλημα. Γιατί δεν ουρούν τόσο άνετα όσο πρέπει να ουρήσουν και μπορεί να ερεθίσει την περιοχή του προστάτη. Άρα, πρέπει να ουρούμε εκτός θάλασσας. Ένα. Δεύτερο. Αυτό που λίγο στέκει είναι ότι αν έχουμε κάποια ευαισθησία με ουρολοιμώξεις ή με κολπίτιδες στη γυναίκα, καλό είναι να αλλάζουμε λίγο το μαγιό. Το πιο σωστό όμως πρέπει να κάνουμε είναι να πίνουμε άφθονα υγρά, είτε να τρώμε φρούτα, είτε γενικώς να δίνουμε υγρά στον οργανισμό μας και να πηγαίνουμε να ουρούμε κατά τα χρονικά διαστήματα. Επίσης, δεν θα πρέπει να στεγνώνουμε τον οργανισμό από υγρά. Πολλοί κάνουν το εξής, πίνουν πάρα πολύ νερό το πρωί που ξυπνάνε, πηγαίνουν στην παραλία μετά κατά διάρκεια που είναι στην παραλία 5-6 ώρες, κάθονται πόση ώρα, χάνουν άφθονα υγρά, πέφτει ο ήλιος, ζεσταίνονται, δεν πίνουν πολλά υγρά. Ξαφνικά το απόγευμα που θα γυρίσουν στο σπίτι πίνουν πολλά υγρά. Αυτό είναι λάθος. Αυτό είναι λάθος και όσον αφορά τις ουρολοιμώξεις και όσον αφορά τις πέτρες. Γιατί πολλές φορές, ας πούμε, όταν δεν πίνουμε πολλά υγρά, στεγνώνουμε τον οργανισμό μας. Αφυδατώνεται. Και αυτό είναι αιτία να απορριθμιστεί. Χάνει πολύτιμα στοιχεία, χάνει χνοστοιχεία τα οποία δεν τα αναπληρώνει. Αυτό τον κάνει ευάλωτο. Τον κάνει ευάλωτο γενικώ σε λοιμώξεις. Απλά η πιο εύκολη λοιμώξη που μπορεί να πάθει είναι η ουρολοιμώξη. Αντίστοιχα μπορεί να πάθει εύκολα ένα κρυολόγημα, μια ίωση. Αυτό λοιπόν πρέπει να προσέχουμε ότι όταν πηγαίνουμε διακοπές γενικώς ταλαιπωρούμε τον οργανισμό μας. Αυτό πρέπει να προσέξουμε. Ούτε την πετσέτα, ούτε την ξαπλώστρα, ούτε που πήγαμε, σε ποια τουαλέτα πήγαμε, έξω στο κάμπινγκ ή οτιδήποτε. Δεν φταίει αυτό.